Καΐρετε μαθητάι. Καΐρετε μαθητάι. Καΐρετε μαθητάι. Καΐρε διδάσκαλε. Καΐρε διδάσκαλε. Καΐρε διδάσκαλε. Μαθητάι. Πώς έχετε? Μαθητάι, πώς έχετε? Μαθητάι, πώς έχετε? Έχομεν καλός. Έχομεν καλός. Έχομεν καλός. Έχομεν καλός. Ευχαριστώ το Θεό. Ευχαριστώ το Θεό. Ευχαριστώ το Θεό. Kai nun agapetoi mathetai telochimi didaxai peri grammatikes. Kai nun agapetoi mathetai telochimi didaxai peri grammatikes. Kai nun agapetoi mathetai telochimi didaxai peri grammatikes. Ο ανέρ εστιν εν το οίκο. Ο ανέρ εστιν εν το οίκο. Ο ανέρ εστιν εν το οίκο. Το βιβλίον κοίταει επί τις τραπέζες. Το βιβλίον κοίταει επί τις τραπέζες. Το βιβλίον κοίταει επί τις τραπέζες. Ο Ιησούς περιπατεί μετά των μαθητών. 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 Ο Παΐς κατιούται από το δέντρον. Ο Παΐς κατιούται από το δέντρον. Ο Παΐς κατιούται από το δέντρον. Δια του αργού τρέχε γούνε. Δια του αργού τρέχε γούνε. Δια του αργού τρέχε γούνε. Εκ του ουρανού βρέχε. Εκ του ουρανού βρέχε. Εκ του ουρανού βρέχε. Εκ του ουρανού βρέχε. Εν τε εκκλησία προσιούξονται. Εν τε εκκλησία προσιούξονται. Εν τε εκκλησία προσιούξονται. Εξέρχεται εκ της πολέας. Εξέρχεται εκ της πολέας. Εξέρχεται εκ της πολέας.
αυτός λέγε Μωούσες, κατά των νόμων ζώμεν. Ούτως λέγε Μωούσες, κατά των νόμων ζώμεν. Ούτως λέγε Μωούσες, κατά των νόμων ζώμεν. Ο παείς πορειούεται προς τον οίκον. Ο παείς πορειούεται προς τον οίκον. Ο παείς πορειούται προς τον οίκον. Ο παείς πορειούται προς τον οίκον. Ο προφήτης λέγε περί του Θεού. Ο προφήτης λέγε περί του Θεού. Ο προφήτης λέγε περί του Θεού. Μετά το δείπνον νύπτομεν τα σκύουε. Μετά το δείπνον νύπτομεν τα σκύουε. Μετά το δείπνον νύπτομεν τα σκύουε. Δια των λόγων του Πετρού ο λαός μετανόησε. Δια λόγων του Πετρού ο λαός μετανόησε. Δια των λόγων του Πετρού ο λαός μετανόησε. Τα τέκνα ορκούνται περί το δέντρον. Τα τέκνα ορκούνται περί το δέντρον. Τα τέκνα ορκούνται περί το δέντρον. Κατά τες πολέως πολεμούσιν. Κατά τες πολέως πολεμούσιν. Κατά τες πολέως πολεμούσιν. Ο λόγος γράφεται υπό του διδάσκαλου. Ο λόγος γράφεται υπό του διδάσκαλου. Ο λόγος γράφεται υπό του διδάσκαλου. Αυτός προσδιούξεται υπέρ των φιλών αυτού. Αυτός προσδιούξεται υπέρ των φιλών αυτού. Αυτός προσδιούξεται υπέρ των φιλών αυτού. Ο ανέρ παρίσταται ενώπιον του δικαστού. Ο ανέρ παρίσταται ενώπιον του δικαστού. Ο ανέρ παρίσταται ενώπιον του δικαστού. Αυτοί εισπορείονται εις το πλοίον. Αυτοί εισπορείονται εις το πλοίον. Αυτοί εισπορείονται εις το πλοίον. Ο διδάσκαλος ίσταται παρά το μάθητε. Ο διδάσκαλος ίσταται παρά το μάθητε.
ο διδάσκαλος ίσταται παρά το μάθετε. Λαμβανούσιν επίστολεν παρά του πάπου. Λαμβανούσιν επίστολεν παρά του πάπου. Λαμβανούσιν επίστολε παρά του πάπου. Καλός μαθητάι, μαντάνετε σουν έχος. Καλός μαθητάι, μαντάνετε σουν έχος. Καλός μαθητάι, μαντάνετε σουν έχος. Ερρώστε εν κούριο. Ερρώστε εν κούριο. Ερρώστε εν κούριο.